Καλώς το παιδί μας. Τι έγινε? Εδώ είναι το υγειονομικό. Εδώ είναι. Καινούργιος είσαι. Χάρηκα. Γιάννης. Κώστας. Ωραία μαγόρι μου. Έλα να παίξουμε κάποιο πατήκα. Έλα τάβλη. Θα παίξουμε ζάχαρη να περάσουμε. Εσύ υποκλείσαι εσύ, εμείς δεν είμαστε. Νέος. Ναι. Καλαποφύλαξη. Λόγου υγειονομικού. Χάρηκα. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ. Καλώς ήρθες στο... Περάστε, εδώ είναι ο Μπάτλερ. Είμαι ο Μπάτλερ, Εδώ είναι η σουίτα, περάστε. Παιδί, την τζάδα, έλα, γρήγορα την τζάδα. Ένταση. Γρήγορα, να καθίσω. Περάσε το βάθος, περάσε. Ναι, περάσε όπου θέλετε. Είναι όλα ελεύθερα. Πραγματικά είναι όμορφα. Το τρίτο κρεβάτι είναι το καλό. Ποιος σας αρέσει? Και εγώ που νομίζω το στρατό στα χάλια. Όχι, μα τι λέτε τώρα, δεν είναι δυνατόν. Αυτό είναι από τα καλύτερα μας κρεβάτια. Ναι, φορώ μια γράμμα κάτι και να κοιμάμαι εδώ πέρα. Είναι το καλύτερο μας. Εδώ κοιμάται ο καλύτερος στρατιώτης του λόγου που έφυγε πριν από λίγες ημέρες. Θα κοιμήσετε εσείς τώρα. Ναι. Παιδιά, πεινάω. Μπορώ να φάω κάτι. Ό,τι θέλετε. Το μενού είναι... Δείξτε το μενού στον κύριο. Το μενού είναι Μπορείς να διαλέξεις από αυτά εδώ. Πραγματικά είναι υπέροχο. Δεν το έχω φανταστεί έτσι, ρε παιδιά. 5 και το 8 σου προτείνω και για κρασί το 7. Είναι τα Ποιο αποστολός. Εσύ να αποθέσεις... Το πιάτο της ημέρας σου το... Είναι η γαλοπούλα, ο κρατέν. Κάτσε. Έλα μάνα! Να ακούς! Είναι ό,τι καλύτερο, όπως θέλαμε εμείς στην διαπήρηση. Ναι! Τζάρμις, θα τα πω μετά γιατί είναι απίστευτο, θα μην το περιγράψω. Έλα, γεια σου, φιλιά. Άντε ρε που σου έχω να δει και τις υπηρεσίες γάμο την πανακόλα μου γάμο. Άντε να κάνει κάποιος να κάνει καμιά υπηρεσία, γιατί εδώ πέρα πολύ θα γίνει σίγουρα. Καμιά υπηρεσία ρε μαλάκα. Όλα τα κάνει ρε, όλα τα κάνει. Εμείς τόσες πύλες θα βγούμε ρε. Τα κολόψα ρε φοντερ. Δεν έρχονται ρε. Τι είναι ρε φίλε, τι ζητάς. Εδώ δεν είναι το υγειονομικό, εδώ μου μάθα αυτό. Γιατί συζήτησα. Είμαι 2,99. Εδώ είστε. Περιμέναμε. Σήκω πως είσαι. Καινούριο είναι. Αυτό το βλέπεις, το νέο όπλο. Έλα να σου δείξω που θα μένεις από αύριο. Έλα. Πάρ' τον μέσα.